Γεια σας, δεν ξέρω. Σε κάθε βίντεο το ξαναλέω για να ξέρω επειδή το record γράφει 0 δευτερόλεπτα, οπότε δεν ξέρω αν ακούμε τα 0. Τέλος πάντων, θα παίξουμε σήμερα το The Tower. Έχω νικήσει λίγο το πρώτο να δω ακριβώς πώς δουλεύει. Το 2,2 επειδή έχει γίνει ένα μεγάλο update. Επειδή έχει πολλά πράγματα από το 2,2 έχω ακούσει. Οπότε θα παίξουμε το πρώτο, το έχω δει, αλλά θα το ξαναδούμε μαζί. Το δεύτερο δεν το έχω δει όμως. Δεν θυμάμαι και πολύ βisa, επειδή δεν το έπαιξα σύντομα. Την ίδια μέρα που δεν έχουμε δει και αυτό θα παίξει νομίζω. Α, ναι, δεν θυμάμαι, εντάξει, δεν ξέρω. Όχι, δεν ξέρω πέρα πώς δουλεύει. Α, μέσα εκεί. Δεν μου καταφέρει. Δεν το ξέρετε. Δεν θα πάμε τώρα με όλα τα κόμματα. Τουλάχιστον να παίρνω τη ζωή μου. Μην είναι παρακόντης να πάρω τη ζωή μου. Δηλαδή να σβήσω μέχρι το τέλος της πίστης. Για πάμε τώρα, όχι δεν το έκανα. Νομίζω καταλαβαίνω σου λίστρεσα. Το είδα το μπλε πράγματι. Το είχα δει και την άλλη φορά, δεν με νοιάζει. Οπότε θα σας αφήνω να το δείτε. Όσο είναι το 2,2 update, θα έχετε εδώ πέρα πως καλύτερο. Δεν υπήρχε αυτό πριν. Δεν ξέρω τι πήγαινε, εντάξει. Τέλος πάντων. Ναι, δεν έκανα τίποτα όπως έλεγα και πριν, δεν με νοιάζει. Και αυτό ήταν το πρώτο, το άλλο δεν το έχουμε δει, δεν το έχω δει, θα το δούμε μαζί τώρα. Δεν ξέρω μέχρι ποιο θα παίξουμε σήμερα. Μπορεί να είναι και μικρό αυτό το βίντεο, εδώ πέρα. Λοιπόν, εύκολα να καταλάβεις καν τι πρέπει να κάνεις. Οκ, θα κάνω τι. Τι είναι αυτό. Ναι, τι είναι αυτό. Είναι το πρώτο φορά το 2,2, αλλά αυτό είναι το ωραίο. Κάνω το κάνω βελάκι. Θα το πω εδώ πέρα. Τι είναι αυτά τα δάση. Φύγει. Θα εδώ πέρα να πρέπει. Εκεί τώρα. Πήγα μπροστά με την πρώτη ή όχι. Τι είναι αυτό. Αυτό είναι πάρα δύσκολο να ξέρετε. Δεν ξέρω τι κάνω τώρα. Δεν ξέρω τι κάνω. Είναι πάρα δύσκολο. Είναι πάρα δύσκολο αυτό τώρα. Είναι πάρα δύσκολο. Το έκανα. Το έκανα. Με την πρώτη. Νομίζω για λίγο. Για λίγο. Τι έχει μετά. Α, το νίκησαμε και αυτό. Μπορεί να δούμε το άλλο σε άλλο part. Το τρίτο και το τέταρτο. Λίγο ήθελα να το δούμε μαζί. Το 2,2 γενικά.
ένα μικρό βίντεο αυτό. Το επόμενο δεν ξέρω τι έχει ακριβώς, δεν τα έχω δει πουθενά, οπότε θα τα δούμε μαζί. Ούτε θα στέλνω αυτά μην. Τέλος πάντων, κάντε like και subscribe. 115 είναι ο στόχος που πρέπει να φτάσουμε και πρέπει ναι, και όχι είπα ότι πρέπει να κάνουμε 115 subscribe, το ξέρεις αυτό, όχι το τέλος πάντων, και τότε θα φτιάξω, θα μου πείτε στα comments, ή μια τέλεια μπλούζα, ένα τέλειο φούτερ, κάτι που θα έχει το σήμα μου και αυτά. Γράψτε στα comment τι θέλετε, αλλά για να το κάνουμε αυτό, κάντε 115 subscribers. Subscribe. Απλώς μπερδεύτηκα με τα subscribers. Τέλος πάντων, ναι. Γεια σας.